Γεια σας, είμαστε οι Greek Comics, είναι μαζί μου ο Βασίλης. Γεια σας. Και θα σας παρουσιάσουμε κάποια comics από τη σειρά Fandom, οι νέες περιπέτειες του Fandom Duck. Εδώ βλέπετε τα comics. Λοιπόν, αυτή η σειρά, προς το παρόν σε αυτή τη σειρά έχουν κυκλοφορήσει 12 τεύχη. Έχουμε εδώ να σας παρουσιάσουμε όλα τα τεύχη και πάμε σιγά σιγά να σας τα δείξουμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε αυτό εδώ, ήταν το πρώτο τεύχος, ονομάζεται Ευρωνιανή. Εδώ βλέπετε. Το πρώτο τεύχος ονομάζεται Ευρωνιανή, όπως σας είπα, ήταν το πρώτο, το Αύγουστο του 2012. Το τεύχος κοστίζει 1,80 όπως και όλα τα υπόλοιπα. Εδώ βλέπετε μια άποψη από το εσωτερικό, είναι η πρώτη σελίδα. Λοιπόν, κάποια πράγματα για την ιστορία. Να σας υπενθυμίσουμε, αν δεν το ξέρετε ήδη, ότι τα φύλλα είναι ηλουστρασιόν. Τα καρέ μπαίνουν το ένα μέσα στο άλλο. Είναι νέα τεχνική με τους υπολογιστές. Δεν γίνεται η παλιά που γινόταν στο χέρι. Είναι νέα τεχνική με υπολογιστή. Και εδώ ξεκινάει η ιστορία μας με το Fandom, ο οποίος αναλαμβάνει να γίνει επιστάτης στο μέγαρο του θείου του. Και εκεί θα μπλέξει σε πολλές ιστορίες. Σε πολλές ιστορίες με σούπερ κακοποιούς. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτό ήταν το πρώτο τεύχος. Πάμε στο δεύτερο τεύχος, το οποίο ονομάζεται... ξέχασα να σας δείξω ότι στο τέλος δείχνει το επόμενο τεύχος, πότε θα κυκλοφορήσει και πώς θα είναι. Και πάμε στο δεύτερο τεύχος, το οποίο ονομάζεται Ο Άνεμος του Χρόνου. Στο τεύχος 2 του Σεπτεμβρίου. Ξεκινάει και αυτή η ιστορία, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχει κάποια πολύ ωραία καρέ, ηλουστρασιόν φύλλο και μας δείχνει κάποια πράγματα για την ιστορία. Και στο τέλος, όπως πάντα, το επόμενο τεύχος, το οποίο μας το δείχνει πριν από αυτά τα πράγματα, εδώ ακριβώς. Λοιπόν, αυτό ήταν το δεύτερο τεύχος, εδώ βλέπετε και την άποψη από πίσω, πολύ ωραία. Πάμε και στο τρίτο τεύχος της σειράς μας, το οποίο ονομάζεται Xandum. Το τρίτο αυτό τεύχος κυκλοφόρησε τον Οκτώβριο του ίδιου έτους, του 2012. Εδώ είναι μια ακόμα ιστορία, πολύ ενδιαφέρουσα. Βλέπετε κάποιες απόψεις από τις σελίδες. Πάλι κάποια πράγματα που αφορούσαν την ιστορία, οι χαρακτήρες, το επόμενο τεύχος. Και πάμε στο τέταρτο τεύχος, το οποίο ονομάζεται Σκία στην Αφροδίτη. Αυτό το τεύχος κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο του 2012 και μας μίλαγε για κάποιο νέο χαρακτήρα, ο οποίος ονομαζόταν Angus Fangus και δούλευε σε ένα κανάλι το οποίο έχει μεγάλη σημασία γύρω από την ιστορία του Fandom. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τη σελίδα απ' έξω και πάμε στο πέμπτο τεύχος, το οποίο ονομάζεται νούμερο 2. Βλέπετε το εξώφυλλο, εδώ πέρα κάποιες σελίδες, κάποια πράγματα και το επόμενο τεύχος, το οποίο είχε να κάνει πάλι με τον ήρωά μας, ο οποίος έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο και στο δεύτερο τεύχος. Αυτό είναι το έκτο τεύχος, έχουμε και λέμε. Εδώ μας παρουσιάζει το 7ο, κάποια πραγματάκια. Αυτό κυκλοφόρησε τον Ιανουάριο του 2013, ήταν του νέου έτους. Έχουμε και λέμε, αυτό είναι του Φεβρουαρίου του 2013, σεισμός όταν σύστηκε η γη. Το προηγούμενο λεγόταν όταν πάγωσε ο ήλιος, ξέρω να σας το πω. Εδώ βλέπετε κάποια κομμάτια από το κόμικ και βεβαίως το επόμενο τεύχος. Ωραία, πάμε και στο 8ο μας τεύχος, το οποίο ονομάζεται Η Ζωή ενός Ήρωα. Εδώ βλέπετε το Fandom, το οποίο ήταν του Μαρτίου του 2013, κάποιες σελίδες. Το οπιστόφυλλο, εδώ μια άποψη που είναι πολύ ωραία. Να σας υπενθυμίσουμε, αν δεν το ξέρετε, ότι η νέα τεχνική είναι η σελίδα συνεχίζεται και στην μπροστινή σελίδα και στην πίσω. Άμα το παρατηρήσετε είναι σε όλα το ίδιο. Λοιπόν, αυτό το τεύχος ονομάζεται Η Σπόρη του Κακού, ήταν το ένατο τεύχος. Και αυτό μας δείχνει το επόμενο τεύχος, κάποιους τους κεντρικούς χαρακτήρες της ιστορίας. Εδώ το τεύχος 10, τεύχος 10 ήταν, φαντάζομαι, Μάρτιο-Απρίλιο του Μαΐου.
κάποιες σελίδες, το επόμενο τεύχος, κάποια πράγματα για την ιστορία. Το 10ο μας τεύχος, ή 11ο, συγγνώμη, η εξαφάνιση του Phantom. Εδώ βλέπετε κάποια πολύ ωραία σκίτσα.